Μαγική συνήθεια το περπάτημα. Όχι, το περπάτημα δεν είναι μόνο μια μορφή άσκησης, δεν συμβάλλει απλά στο να είμαστε υγιείς, είναι πολύ περισσότερα. Ομολογώ ότι και εγώ κάποτε το υποτιμούσα το περπάτημα. Το έβλεπα σαν μια λίγο πιο ελαφριά άσκηση που δεν θα μου έδινε ότι το τρέξιμο ή τα βάρη στο γυμναστήριο, που έτσι κι αλλιώς είναι κάτι πολύ διαφορετικό από αυτά. Αλλά όπως και να έχει, το υποτιμούσα. Και μετά την καραντίνα που εκεί μπήκα σε ρυθμούς περπατήματος σχεδόν καθημερινά, αναγκαστικά στην αρχή, γιατί δεν υπήρχε κάποια εναλλακτική, αλλά μετέπειτα άρχισα να αγαπάω τη διαδικασία και να βλέπω ότι δεν ήταν απλά σαν μια μορφή άσκησης. Όταν τρέχω, για παράδειγμα, νιώθω ότι οξυγονώνεται ο εγκέφαλος περισσότερο, υπάρχει διάβγεια, υπάρχει εφορία, αλλά το περπάτημα είναι κάτι διαφορετικό, ειδικότερα όταν υπάρχει μια στοιχειώδης επαφή με τη φύση, και μόνο αυτό, η έκθεση στον εξωτερικό κόσμο, μαζί με όλα αυτά τα ωφέλη της άσκησης, βάζει τη σκέψη σε μια σειρά. Είναι σαν να όλα αυτά να μπαίνουν στη θέση τους. Και είναι κάτι που δεν το αλλάζω με τίποτα. Γίνομαι πάντα πιο σοφός όταν περπατάω, μαθαίνω καλύτερα τον εαυτό μου, είναι πιο πιθανό να βρω μια λύση σε ένα πρόβλημα που με απασχολεί. Εσένα, ποια είναι η σχέση σου με το περπάτημα? Θα ήθελα να μου πεις τη γνώμη σου στα σχόλια. Μέχρι την επόμενη φορά, να είσαι καλά.